Μηδένισε. Χαλάει την ατμόσφαιρα. Με ξενερώνει. Με εκνευρίζει. Δεν βαριέσαι τώρα. Εγώ δεν θα κολλήσω τίποτα. Δεν θέλω να κολλήσω κάτι. Με το προφυλακτικό αισθάνομαι ασφάλεια και σιγουριά. Μοιάζω με τη σύντροφό μου. Προστατεύω και τον εαυτό μου. Χρησιμοποιώ πάντα προφυλακτικό. Ντρέπομαι να ζητήσω προφυλακτικό. Και αν δεν το βάλω μία φορά, τι έγινε? Αν είχε κάτι, θα μου το έλεγε. Δεν θέλω να μείνω έγκυος. Με γλιτώνει από το AIDS και άλλες ασθένειες. Αυτά με τις γεύσεις έχουν πλάκα. Είναι σαν χρωματιστά σκουφάκια. Χρησιμοποιώ πάντα προφυλακτικό. Χρησιμοποιούμε πάντα προφυλακτικό. Σωστά και συστηματικά. Σε κάθε σεξουαλική επαφή από την αρχή και σε όλη τη διάρκεια της. Μηδενίστε. Μπήκα στο site του Μηδένισέ το και είδα ότι από το 2010 έως το 2012 είχαμε στην Ελλάδα μια δραματική αύξηση των νέων λοιμώξεων από το HIV/AIDS και αφορά κυρίως τις ηλικίες 25 έως 35 ετών. Μηδένισε. Δεν είναι ακόμα γνωστοί οι τρόποι που δεν μεταδίδεται. Το AIDS δεν μεταδίδεται από το τσίπημα κουνουπιού, από τον αέρα, το νερό, από την κοινή χρήση τουαλέτας και ντους. Δεν μεταδίδεται ούτε με το σάλιο, τα δάκρυα και τον υδρότα. Μηδένισε. Το AIDS δεν μεταδίδεται με την κοινωνική επαφή. Μπορεί να είναι δίπλα σου. Στο σχολείο, στο λεωφορείο, στο σινεμά, στη δουλειά. Δεν κινδυνεύεις από την αγκαλιά, το φιλί, τη χειραψία. Μηδένισε. Το AIDS μεταδίδεται με συγκεκριμένους τρόπους. Με την κοινή χρήση αιχμηρών αντικειμένων όπως ξηραφάκια, οδοντόβουρτσες, βελόνες, σύριγγες. Από την οροθετική μητέρα στο παιδί, γι' αυτό κάνουμε προγεννητικό έλεγχο. Με την απροφύλακτη σεξουαλική επαφή που παραμένει ο κύριος τρόπος μετάδοσης. Μηδένισε. Το AIDS μας αφορά όλους. Η μόνη λύση είναι η πρόληψη. Ενημερώσου. Ενημέρωσε. Μηδένισε. Μπες στο www.gettingtozero.gr και γίνε και εσύ τώρα εθελοντής.